Το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιστορικού Συλλόγου Αθηναίων και τα μέλη του σας καλωσορίζουν στην εκδήλωση προς τιμή της απελευθέρωσης της πόλεως των Αθηνών από τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής το 1944. Μεγάλη μας τιμή και χαρά να έχουμε κοντά μας τον Πανοσιολογιότατο Νεκτάριο, το Γενικό Πρόξενο της Ελλάδος στη Νέα Υόρκη, κύριο Κωνσταντίνο Κωνσταντίνου, και τους αξιότιμους προέδρους συλλόγων και μέλη της ευρύτερης ομογένειας. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, όπως για όλους τους Έλληνες, έτσι και για εμάς που ανήκουμε στο Σύλλογο Αθηναίων, η ιστορική μνήμη είναι πατριωτικό καθήκον. Ο Σύλλογός μας θα συντηρεί πάντα άσβεστη τη μνήμη των αγώνων του ελληνικού λαού εναντίον των κατακτητών. Θα ήθελα να καλέσω τον πρόεδρο του Συλλόγου μας, κύριο Πάνο Αδαμόπουλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ, Ιερό μου. Να καλωσορίσω επίσης την κυρία Μαρία Παξεβάνη από το Γραφείο Τύπου, the Head of the Press Office, στο προξενείο της Ελλάδος, τον κύριο Ντίνο Κωνσταντίνου, Deputy, και τον Νίκο Θωμόπουλο, Trade Commissioner. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε κοντά μας και ευχαριστώ όλα τα μέλη της Ομογένειας, φίλους και φίλους, για την παρουσία σας. Η σημερινή εκδήλωση είναι η σημαντικότερη εκδήλωση του Συλλόγου Αθηναίων. Είναι αφιέρωμα σε εκείνους που χάθηκαν, πληθώρα αθώων ανθρώπων, και σε εκείνους που χάθηκαν αγωνιζόμενοι για την ελευθερία. Είναι αμέτρητα τα δεινά του ελληνικού λαού και οι καταστροφές που υπέστη η χώρα σε μία προσπάθεια συνειδητού αφανισμού τόσο της Ελλάδας όσο και του λαού της. Ο μεγάλος λοιμός της κατοχής, σε βαθμό γενοκτονίας, όπου χάθηκαν αμέτρητες χιλιάδες ανθρώπων, οι ομαδικές εκτελέσεις αθώων πολιτών, ανάμεσά τους και γυναικόπαιδα, τα ολοκαυτώματα των χωριών και των πόλεων, η λαιλασία του φυσικού πλήθους της χώρας, η αρπαγή των αρχαιολογικών μας θησαυρών, η κλοπή όλων των καταθέσεων του ελληνικού κράτους και των Ελλήνων πολιτών, όλου του συναλλάγματος, όλου του χρυσού από την τότε Τράπεζα της Ελλάδος, με το πρόσχημα κατοχικού δανείου, αποτελούν μόνο ένα μικρό μέρος από τα τραγικά πλήγματα που υπέστη ο ελληνικός λαός και η χώρα από έναν αδυσόπιτο κατακτητή και τα οποία σημάδεψαν την ελληνική κοινωνία για δεκαετίες. Αξιότιμη κύριε Γενικέ Πρόξενε, Ντίνο μου, εκ μέρους του Συλλόγου των Αθηναίων και όλης της Ολομέλειας, είναι μεγάλη μου τιμή να σε καλέσω στο βήμα. Ευχαριστώ πάνω. Τα φώτα εδώ είναι λίγο... Okay. Καλησπέρα σε όλους. Πανοσιολογιότατε, πρωτοσύγγελε Νεκτάρια, αγαπητέ φίλε Πάνο, πρόεδρο του Συλλόγου Αθηναίων, αγαπητοί φίλοι και φίλες, συμπατριώτες. Πρώτα απ' όλα να πω ότι είναι ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση για μένα που συμμετέχω στη σημερινή εκδήλωση. Για μένα έχει μια ξεχωριστή σημασία, καθώς είμαι κι εγώ γέννημα θρέμα των Αθηνών. Είναι η πόλη που γεννήθηκα, η πόλη που πήγα σχολείο, η πόλη που αγάπησα, η πόλη που παντρεύτηκα,
η πόλη που όπου και να πηγαίνω στον κόσμο, στο πλαίσιο του λειτουργήματος που ασκούμε και εμείς στο διπλωματικό σώμα, τη φέρνω πάντα στην καρδιά μου. Είναι για μένα μία από τις ομορφότερες και με πιο όμορφη άβρα πόλης που γνωρίζει η Ιφίλιος. Αποτελεί λοιπόν και για μένα μεγάλη τιμή να απευθύνομαι σε εσάς με την ευκαιρία της συμπληρώσεως των 79 ετών από την απελευθέρωση των Αθηνών από τα ναζιστικά στρατεύματα της κατοχής. Μιας κατοχής η οποία σημάδεψε ανεξίτηλα όχι μόνο την πρωτεύουσά μας, αλλά και ολόκληρη την Ελλάδα, ωστόσο δεν μπόρεσε ποτέ να κάμψει το πατριωτικό φρόνημα των Αθηναίων. Οι θυσίες, όπως είπε και ο Πάνος, μπορεί να ήταν τεράστιες, ωστόσο η Αθήνα, η πόλη που γέννησε τη δημοκρατία, δεν υποτάχθηκε ποτέ στους κατακτητές. Αντίθετα, οι Αθηναίοι έστειλαν σε όλη την οικουμένη το μήνυμα της αντίστασης στον ναζισμό και τον φασισμό. Το μήνυμα της αντίστασης για την υπεράσπιση της δημοκρατίας και της εθνικής μας ανεξαρτησίας. Όπως γνωρίζετε, την ημέρα εκείνη γιορτάζουμε την οριστική αποχώρηση των ναζιστικών στρατευμάτων από την Αθήνα. Το τέλος της κατοχής για την Αθήνα. Μιας κατοχής η οποία ξεκίνησε στις 27 Απριλίου του 1941 και επέφερε πολλαπλά δεινά για την Αθήνα και τους κατοίκους της. Από τις πρώτες ημέρες κιόλας της κατοχής, οι Αθηναίοι δείχνουν τον δρόμο της αντίστασης και επιδεικνύουν με κάθε τρόπο το φρόνημά τους. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο το γεγονός ότι στις 31 Μαΐου του 1941 ο Μανώλης Γλέζος με τον Λάκη Σάντα εγγράφουν με χρυσά γράμματα το όνομά τους στην ιστορία, κατεβάζοντας τη γερμανική σημαία από τον ιστό του Ιερού Βράχου της Ακρόπολης. Οι θηριωδίες των ναζιστικών και των φασιστικών δυνάμεων είναι αμέτρητες. Οι συλλήψεις και οι εκτελέσεις των Ελλήνων ανταστασιακών από τους Ναζί, το ολοκαύτωμα των Ελλήνων Εβραίων και φυσικά η λαιλασία της ελληνικής δημόσιας και ιδιωτικής περιουσίας δημιουργούν πραγματικά μία εικόνα ολοκληρωτικής καταστροφής. Αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης είναι φυσικά ο μεγάλος λοιμός του 1941 και του 1942, αυτή τη χρονιά, όπου μόνο στην Αθήνα και τον Πειραιά πάνω από 60.000 άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους. Και πάλι όμως οι Αθηναίοι δεν δηλιάζουν. Το Μάρτιο του 1942 οργανώνεται η πρώτη φοιτητική διαδήλωση, ενώ τον Απρίλιο του 1942 οι εργαζόμενοι στην τηλεφωνία, τα ταχυδρομεία και στα τηλεγραφήματα πραγματοποιούν την πρώτη απεργία ενάντια στις δυνάμεις κατοχής και στις δοσυλλογικές κυβερνήσεις, ζητώντας τον τερματισμό της ακραίας πείνας στην οποία είχαν υποβάλει τους Αθηναίους οι Γερμανοί κατακτητές. Το αγωνιστικό πνεύμα των Αθηναίων, ωστόσο, δεν τερματίζεται εδώ, παρά τις συλλήψεις, τις απειλές και τις εκτελέσεις. Συνεχίζεται με μία σειρά κινητοποιήσεων κατά του ναζιστικού καθεστώτος, με κύριο αίτημα να μην πραγματοποιηθεί η επιστράτευση των Ελλήνων και η αποστολή τους στο ρωσικό μέτωπο. Ιδιαίτερη σημασία ήταν η διαδήλωση που πραγματοποιήθηκε στις 22 Ιουλίου του 1943, όταν οι Αθηναίοι διαδήλωσαν διαμαρτυρώμενοι για τις βουλγαρικές θηριωδίες στη Μακεδονία και στην προσπάθεια επίτευξης αλυτρωτικών επιδιώξεών τους. Και τότε οι Αθηναίοι πλήρωσαν βαρύ φόρο αίματος με 15 νεκρούς διαδηλωτές. Ξεχωριστή σημασία διαδραματίζουν αρκετές φυσιογνωμίες και προσωπικότητες της εποχής, οι οποίες με τη στάση τους περιφρονούν τις ναζιστικές δυνάμεις της κατοχής και υψώνουν τη σημαία της αντίστασης. Θα αναφέρω έναν που πραγματικά έπαιξε κομβικό ρόλο σε αυτό και δεν είναι άλλος από τον τότε Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Δαμασκηνό, ο οποίος με τη δράση του σώζει χιλιάδες Έλληνες Εβραίους και Ρωμά από το γερμανικό ολοκαύτωμα. Μάλιστα, όταν απειλείται η ίδια του η ζωή από τις ναζιστικές δυνάμεις, ο ίδιος δεν διστάζει να τους προτρέψει να τον απαχωνίσουν αντί να τον τουφεκίσουν, όπως ακριβώς έκαναν οι Τούρκοι στον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο. Παρόμοια δράση ανέπτυξε και ο τότε διοικητής της αστυνομίας πόλεων, ο Άγγελος Έβερτ, σώζοντας επίσης χιλιάδες Έλληνες Εβραίους. Συγκινητικές είναι και οι αυθόρμητες πρωτοβουλίες της αλληλεγγύης χιλιάδων Αθηναίων, είτε με τη διοργάνωση συσιτίων, είτε με την ενίσχυση των αγωνιστών της εθνικής αντίστασης, είτε φυσικά με τη φυγάδευση όσων δραπέτευαν από τις ναζιστικές φυλακές. Η απελευθέρωση των Αθηνών
συμβολίζει και την απελευθέρωση της χώρας μας από την κατοχή και αποτελεί κορυφαία παρακαταθήκη δημοκρατίας και αγώνα για την ελευθερία. Όλοι εμείς έχουμε την ηθική υποχρέωση να τιμούμε τους ανθρώπους αυτούς, οι οποίοι αγωνίστηκαν για την ελευθερία της πατρίδος μας, και φυσικά όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους στο ναζιστικό ολοκαύτωμα, είτε από την πείνα, είτε από τα μπλόκα και τις εκτελέσεις στις γειτονιές της Αθήνας. Η ευρύτερη στάση του ελληνικού λαού κατά τη διάρκεια της κατοχής μας διδάσκει ότι όταν είμαστε ενωμένοι, το φρόνημά μας δεν κάμπτεται ποτέ, όσα και όποια και αν είναι τα προβλήματα. Επίσης, το βαρύ τίμημα που πλήρωσαν οι Έλληνες κατά τη διάρκεια της κατοχής μας αποδεικνύει για μια άλλη φορά ότι ο αγώνας ενάντια στη μυσαλλοδοξία και τον φανατισμό είναι και πρέπει να είναι διαρκής, προκειμένου να διασφαλίζεται η ελευθερία και η δημοκρατία. Οι έννοιες αυτές, μολονότι ιερές για μας τους Έλληνες, δεν πρέπει ποτέ να θεωρούνται δεδομένες, καθώς όταν δεν επαγρυπνούμε και δεν τις προφυλάσσουμε, ο ολοκληρωτισμός και ο αυταρχισμός καραδοκούν. Φίλες και φίλοι, η 12η Οκτωβρίου του 1944 ήταν ένα υπέροχο ηλιόλουστο πρωινό μιας Πέμπτης, όταν οι καμπάνες των εκκλησιών άρχισαν να χτυπούν χαρμόσυνα, καλώντας τους Αθηναίους να ξεχυθούν στους δρόμους και να παρηγυρίσουν το τέλος της γερμανικής κατοχής. Ως τις 3 Νοεμβρίου, ο τελευταίος Γερμανός στρατιώτης είχε αποχωρήσει από την ηπειρωτική Ελλάδα. Η αντίστροφη μέτρηση για την αποχώρηση των Γερμανών και των συμμάχων των Βουλγάρων από την Ελλάδα είχε σημάνει βέβαια λίγους μήνες νωρίτερα, στις 6 Ιουνίου, όταν οι σύμμαχοι αποβιβάστηκαν στην Νορμανδία και άρχισαν να περισφρίγγουν το κλειό γύρω από τη Γερμανία, μαζί με τους προελάβοντες Σοβιετικούς από την ανατολική πλευρά. Ήταν φανερό ότι οι μέρες της Γερμανίας ήταν μετρημένες. Στο χρονικό διάστημα μέχρι την απελευθέρωση είχαν ενταθεί και οι πολιτικές διαβουλεύσεις για τη μετακατοχική κατάσταση στην Ελλάδα. Από την πλευρά τους, οι Γερμανοί έψαχναν παρασκηνιακά τρόπους ασφαλούς αποχώρησής τους από τη χώρα. Οι Γερμανοί άρχισαν να αποχωρούν σταδιακά από την Αθήνα το βράδυ της 11ης Οκτωβρίου με κατεύθυνση προς το βορρά. Στις 8 το πρωί της 12ης Οκτωβρίου, οι ελάχιστοι Γερμανοί που είχαν απομείνει στην Αθήνα συγκεντρώθηκαν στο μνημείο του άγνωστου στρατιώτη. Τι ηρωνία κι αυτή, έτσι. Εκεί, σε μια πρόχειρη όσο και βιαστική τελετή, ο επικεφαλής των κατοχικών δυνάμεων, ο στρατηγός Χέλμουτ Φέλμ, συνοδευόμενος από τον τότε κατοχικό δήμαρχο Αθηναίων Άγγελο Γεωργάτο, κατέθεσαν στεφάνι. Το μόνο που απέμενε ήταν η υποστολή της ναζιστικής σημαίας από τον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης. Ένας λοιπόν Γερμανός στρατιώτης, αγνώστων στοιχείων, κατέβασε τη σβάστηκα χωρίς καμία επισημότητα στις 9 και 4 το πρωί, την πήρε υπομάλης και αποχώρησε με σκυμμένο το κεφάλι, σηματοδοτώντας το τέλος της γερμανικής κατοχής που διήρκησε 1625 ημέρες και την αρχή ενός τρελού πανηγυριού στους δρόμους της Αθήνας. Χιλιάδες κόσμου με τη μεγαλανόλευκη στα χέρια αλληλοσπάζονταν, αναφωνώντας «Χριστός Ανέστη», παιδιά σκαρφάλωναν στις οροφές και τα τραμ, ενώ από άκρη σ' άκρη αντιχούσε ο εθνικός ύμνος. Μετά από 3,5 χρόνια δουλείας και σκλαβιάς, οι Αθηναίοι ανέπνευσαν για πρώτη φορά τον μεθυστικό αέρα της λευτεριάς. Στις 6 μέρες που πέρασαν μέχρι την άφιξη της κυβέρνησης στην Αθήνα, την εξουσία ασκούσε τριμελής επιτροπή αποτελούμενη από τους Θεμιστοκλή Τσάτσο, Φίλιππο Μανουηλίδη και Γιάννη Ζεύγο, συνεπικουρούμενοι από το διοικητή της αστυνομίας Αθηνών, Άγγελο Εύερ. 2 μέρες αργότερα άρχισαν να καταφθάνουν στην πρωτεύουσα δυνάμεις του 3ου Σώματος του Βρετανικού Στρατού υπό τον γνωστό αντιστράτηγο Ρόναλντ Σκόμπι, που έγιναν δεκτές με ενθουσιασμό από τους Αθηναίους. Στις 18 Οκτωβρίου έφτασε στην Αθήνα ο Γιώργος Παπανδρέου και η κυβέρνησή του. Την ίδια μέρα ο Πρωθυπουργός, σε μια συγκινητική τελετή, ύψωσε την ελληνική σημαία στην Ακρόπολη και στη συνέχεια έδωσε την ιστορική ομιλία του στο συγκεντρωμένο πλήθος στην πλατεία Συντάγματος. Σήμερα, φίλες και φίλοι, πρέπει να είμαστε υπόλογοι στον αγώνα και τη θυσία των προγόνων μας. Πρέπει να προσπαθούμε για μια κοινωνία που τιμά τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη δημοκρατία και την αλληλεγγύη. Πρέπει να αντιστεκόμαστε σε κάθε μορφή εξτρεμισμού και διακρίσεων, διότι η ελευθερία μας είναι αδιέρετη και χρήζει προστασίας. Στη σημερινή εποχή που αντιμετωπίζουμε τεράστιες προσκλήσεις, δεν θα αναφέρω πολλές, θα αναφέρω μόνο αυτές τις σημαντικότερες επικαιρότητας,
με τα τραγικά γεγονότα και τις εξελίξεις που έχουμε στη Μέση Ανατολή και στο Ισραήλ και στη Λωρίδα της Γάζας, με τον πόλεμο να μένεται στην Ουκρανία και χωρίς να υπάρχει μεγάλη αισιοδοξία και σε αυτό το μέτωπο, αλλά και με άλλες παγκόσμιες υποκλίσεις, όπως είναι η κλιματική αλλαγή. Πρέπει λοιπόν σε αυτή την εποχή, με όλες αυτές τις προκλήσεις, να εμπνεόμαστε από το πνεύμα ανθεκτικότητας και αλληλεγγύης που επέδειξαν οι προγόνοι μας. Ας συνεχίσουμε να ενώνουμε τις δυνάμεις μας για το καλό της κοινότητάς μας και της ανθρωπότητας συνολικά. Σήμερα, τιμώντας τη μνήμη των ηρώων μας, ας δεσμευτούμε να συνεχίσουμε τον αγώνα για την ελευθερία, τη δικαιοσύνη και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Ας μεταδώσουμε αυτές τις αξίες στις νεότερες γενιές, στα παιδιά και τα εγγόνια μας και ας φροντίσουμε να μην ξεχάσουν ποτέ τον αγώνα και τη θυσία που απαιτήθηκε για να επιτευχθεί η απελευθέρωση των Αθηνών από τον ναζιστικό φασισμό. Τιμούμε λοιπόν σήμερα την απελευθέρωση της αγαπημένης μας πόλης, τιμούμε τον αγώνα όλων των Ελλήνων για ελευθερία και δημοκρατία και δεσμευόμαστε να μην επιτρέψουμε ποτέ στις επόμενες γενναίες να ζήσουν όσα ήσαν οι προγόνοι μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ζήτω η Αθήνα και ζήτω η Ελλάδα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πω δύο λόγια και τον κύριο Κωνσταντίνου, τον Τίνο μου, με την ακατάπαυστη δραστηριότητά του έχει μια καθοριστική συμβολή στην ενδυνάμωση και στην διεύρυνση των θεμελίων του οικοδομήματος που λέμε ομογένεια, εδώ στη Νέα Υόρκη. Από την πρώτη στιγμή που τον γνώρισα, ήταν έναν άνθρωπο πρόσχαρο, καταδεκτικό, άνοιξε τις πόρτες του προξενείου για κάθε φορέα, κάθε σύλλογο, κάθε οργανισμό της ομογένειας, για φιλανθρωπικές, κοινωνικές, καλλιτεχνικές, εκπαιδευτικές εκδηλώσεις. Ο Σύλλογος Αθηναίων τιμά την προσφορά του, αναγνωρίζει το έργο του, τον ευχαριστεί για τη δράση του και σήμερα τον ανακηρύσσει επίτιμο μέλος του Συλλόγου Αθηναίων. Χαρά μας, τιμή μας να τον έχουμε ακόμα πιο κοντά μας. Σας ευχαριστώ. Τα μέλη του Συλλόγου Αθηναίων που δεν κάνουν διακοπές στην Ελλάδα να έρθουν εδώ. Και προς το φακό δηλαδή, και προς το φακό. Και προς το φακό. Έχουμε και τον Δημήτριο Τσάκα να μας λέει. Τι να κάνουμε τώρα. Παρασυλλογικότατε, θα θέλαμε δύο λόγια και από εσάς. Όχι. Θα θέλαμε δύο λόγια και από εσάς. Εγώ ευχαριστώ τον πρόεδρό σας που για πολλά χρόνια γνωριζόμαστε και πάνω μου ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση να είμαι κοντά σας, γιατί σας συγχαίρω αυτές οι προσπάθειες που κάνετε να ανανεώσετε και να δώσετε ζωή στο Σύλλογο είναι κάτι το σπουδαίο. Και σήμερα με το Γενικό Πρόξενο, ο οποίος τόσο όμορφα μας τα είπε, εγώ μόνο θα πω ότι η πατρίδα μας χτυπάει στον ελληνισμό ελευθεριά. Ό,τι και να καταφέρουν να κάνουν, να μας καταπατήσουν, ακόμα κάτω από τη σκλαβιά, ο Έλληνας πάντα ήταν ελεύθερος, γιατί ποτέ δεν δέχτηκε το κατακτητή του σε κάθε εποχή. Γι' αυτό είναι μια ακόμα μέσα στην ιστορία που προτιμά να χάσει τη ζωή του, παρά να πει ότι είμαι σκλαβωμένος. Γι' αυτό σε κάθε εποχή έχει χύσει αίμα και τα ματωμένα εδάφη της Ελλάδος, αν μπορούμε να πούμε,
Παντού έχουν ελληνικό αίμα, γιατί έδωσαν άνθρωποι μας, οι Έλληνες, που αγωνίστηκαν μέσα στους αιώνες για την ελευθερία. Γι' αυτό σας συγχαίρω και πάλι για αυτή την όμορφη εκδήλωση και να πάντοτε έτσι να συνεχίζετε σε αυτόν τον καλό, τον όμορφο αγώνα που κάνετε. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Πανοσιολογιώτα Νεκτάριο και τώρα συνεχίζουμε με την ορχήστρα, με τον κύριο Τάσο Παπαϊωάννου και την ορχήστρα του να μας διασκεδάσουν. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Σας παρουσιάζω τους εξαιρετικούς δεξιοτέχνες, μουσικούς της Ομογένειας που θα μας αποδώσουν τραγούδια από την εποχή εκείνη. Τα ιστορικά κείμενα επιμελήθηκε η κυρία Τέτα Τερζάκη και την ευχαριστούμε θερμά. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και καλή ευτυχία σας ευχόμαστε. Ευχαριστούμε και εμείς. Το πρώτο μας κείμενο είναι για την τραγουδίστρια της Νίκης, τη Σοφία Δέμπο. Η Σοφία Δέμπο γεννήθηκε στις 10 Φεβρουαρίου του 1910. Άρχισε να τραγουδά το 1930 τυχαία και λόγω της ιδιαίτερης φωνής της έγινε γρήγορα γνωστή και καταξιωμένη, ερμηνεύοντας ερωτικά τραγούδια. Με την κήρυξη του πολέμου το 1940, ανέλαβε την εμψύχωση των Ελλήνων στρατιωτών στο μέτωπο με πατριωτικά και σατιρικά τραγούδια, ενώ πρωταγωνίστησε σε επιθεωρήσεις που προσάρμοζαν το θέμα τους στην πολεμική επικαιρότητα. Όταν τα ναζιστικά στρατεύματα μπήκαν στην Αθήνα, φυγαδεύτηκε στη Μέση Ανατολή τη Μένη Καλόγρια, όπου συνέχιζε να τραγουδά για τα εκεί ελληνικά και συμμαχικά στρατεύματα. Έγινε σύμβολο του έθνους, ταύτισε το όνομά της με το αλβανικό έπος και χαρακτηρίστηκε τραγουδίστρια της νίκης. Στο σταθμό τα χωριστήκαν να νικήσουνε. Μα για εκείνους που έχουν φύγει και η δόξα τους τη λίγη, ας χαιρόμαστε. Και ποτέ καμιάς μην κλάψει, κάθε πόνο της ας κάψει κι ας ευχόμαστε. Ελλάδος, παιδιά, που σκληρά πολεμάτε πάνω στα βουνά, παιδιά, στη γλυκιά Παναγιά προσευχόμαστε όλες να έρθετε ξανά. Και για κάποιον ξενυχτούνε και στενάζουνε. Πως η πίκρα και η τρεμούλα σε μια τίμη Ελληνοπούλα δεν ταιριάζουνε. Ελληνίδες του Ζαλόγκου και της πόλης και του Λόγκου και πλακιώτισσες, όσο κι αν πικραπονούμε υπερήφανα ας πούμε σαν σουλιώτισσες. Παιδιά της Ελλάδος, παιδιά, που σκληρά πολεμάτε πάνω στα βουνά,
με της νίκης τα κλαδιά. Σας προσμένουμε, παιδιά. Με το χαμόγελο στα χείλη, πάλι φαντάρι μας μπροστά και γίναν οι Ιταλοί ρεζίλοι, γιατί η καρδιά τους δεν βαστά. Κοροϊδό Μουσολίνι, κανείς σας δεν θα μείνει. Εσύ κι η Ιταλία, η πατρίδα σου η γελία, τρέμεται όλη το χακί. Δεν έχει διόλου μπέσα, κι όταν θα μπούμε μέσα, ακόμα και στη Ρώμη γαλανόλευκη θα υψώσουμε σημαία ελληνική. Βρέχει και κάτω από την τέμπα, δεν κάνουν βήμα προς τα εμπρός και γράφουν τα ανακοινωθέντα, λέει ο κακός μας ο καιρός. Κοροϊδό Μουσολίνι, κανείς σας δεν θα μείνει. Εσύ κι η Ιταλία, η πατρίδα σου η γελία, τρέμεται όλη το χακί. Δεν έχει διόλου μπέσα, κι όταν θα μπούμε μέσα, ακόμη και στη Ρώμη γαλανόλευκη θα υψώσουμε σημαία ελληνική. Και μια νύχτα με φεγγάρι την Ελλάδα πάει να πάρει, βρε το φουκαρά. Τον τζολιά μας το λεβέντι βρίσκει στα βουνά και ταράζει τον αφέντη το μακαρονά. Αχ, Τσιάνο, θα τρελαθώ Τσιάνο, με τους τζολιάδες ποιος μου είπε να τα βάνω. Παίρνει και δρομάκι και πηδάει το ποταμάκι, ξέρει τη δουλειά. Τρώει τις σφαίρες σαν χαλάζει από το τζολιά κι όλο στρατηγούς αλλάζει για να βρει δουλειά. Αχ, Τσιάνο, θα τρελαθώ Τσιάνο και στείλε γρήγορα τα μαύρα μου να βάνω.
μη σε δω κράτσι, γιατί σε κάρβουν αναμένα έχω κάτσει. Και τους συμμάχους τρώνε την κλωτσιά και χωρίς πολλές κουβέντες μπήκαν Έλληνες λεβέντες μες στην κοριτσά. Μέσα στα γυρόκαστρο εμπήκε το χακί και σήμερα κυματίζει τώρα ελληνική. Αχ, Τσιάνο, θα σκοτωθώ, Τσιάνο, γιατί σε λίγο και τα τύρανα τα χάνω. Και πάθαν οι καημένοι, μεγάλη συμφορά, κι η Ρώμη περιμένει και εκείνη τη σειρά. Οδυσσέας Ελίτης. Άξιον εστί, το επικό έργο, το αριστούργημα που έμελε να γίνει σταθμός στην ελληνική μουσική ιστορία και που συνάντησε των δύο κορυφαίων δημιουργών του Οδυσσέα Ελίτη και του Μίκη Θεοδωράκη, ήταν κανονισμένο από τη μοίρα να γίνει στο Λουνίδι το Σεπτέμβρη του 1960. Τέλειωσα το άξιον εστί, το έργο της ζωής μου νομίζω. Θα ήθελα να σας το έστελνα κάπου, γιατί κάτι μου λέει ότι θα σας εμπνεύσει, είπε ο Ελίτης στο Μίκη Θεοδωράκη. Αφού τον ευχαρίστησα, θυμάται ο Μίκης, έγραψα τη διεύθυνσή μου στο Παρίσι. Έτσι, συμφωνήθηκε να γίνει διαλληλογραφίας η δημιουργία του επικού έργου, το οποίο έμεινε στην ιστορία ως το ορατόριο που μιλά για τα πάθη και τις ελπίδες ενός βασανισμένου λαού, τους καημούς και τις ελπίδες της ρωμιοσύνης. Ο Ελίτης θυμάται πως μετά την παραμονή του στην Ευρώπη, μετά την κατοχή, είδε πιο καθαρά το δράμα του τόπου μας. Εκεί αναπηδούσε πιο ανάγλυφο το άδικο που κατάτρεχε τον ποιητή. Σιγά σιγά αυτά τα δυο ταυτίστηκαν μέσα μου. Το επαναλαμβάνω, μπορεί να φαίνεται παράξενο, αλλά έβλεπα καθαρά ότι η μοίρα της Ελλάδας ανάμεσα στα άλλα έθνη ήταν ό,τι και η μοίρα του ποιητή ανάμεσα στους άλλους ανθρώπους. Και βέβαια εννοώ τους ανθρώπους του χρήματος και της εξουσίας. Αυτό ήταν ο πρώτος πενθήρας. Ήταν το πρώτο έβριμα. Και η ανάγκη που ένιωθα για μια δέηση μου έδωσε το δεύτερο έβριμα. Να δώσω δηλαδή σε αυτή τη διαμαρτυρία μου για το άδικο τη μορφή μιας εκκλησιαστικής λειτουργίας. Και έτσι γεννήθηκε το άξιον εστί. Γράφτηκε το 1959 και μελοποιήθηκε από τον Μίκη Θεοδωράκη λίγα χρόνια αργότερα, το 1964, καθώς χρειάστηκαν 4 χρόνια για την ολοκλήρωση της δημιουργίας του, η οποία σφαλίστηκε με την αφήγηση του Μάνου Κατράκη και την ερμηνεία του Γρηγόρη Πυθικότση. Της δικαιοσύνης ηλιενός
και μυρσίνη εσύ δοξαστική. Μη παρακαλώ όσας μη παρακαλώ όσας μη παρακαλώ όσας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Αετόμορφα τα έχει τα ψηλά βουνά, στα ηφαίστεια κλίματα σειρά και τα σπίτια πιο λευκά και τα σπίτια πιο λευκά και τα σπίτια πιο λευκά στο γλαφού το γειτόνεμα. Πίκρα μου χέρια με το κεραυνό, θα γυρίζω πίσω απ' το καιρό, τους παλιούς μου φίλους καλώ, τους παλιούς μου φίλους καλώ, τους παλιούς μου φίλους καλώ, με φοβέρες και θέματα. Της δικαιοσύνης εννοείται και μυρσίνη εσύ δοξαστική. Μη παρακαλώ όσας μη παρακαλώ σας μη παρακαλώ σας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Μη παρακαλώ σας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Οδυσσέας Ελίτης. Ήρθαν ντυμένοι φίλοι, αμέτρητες φορές οι εχθροί μας, το παμπάλαιο χώμα πατώντας. Και το χώμα δεν έδεσε ποτέ με τη φτέρνα τους. Έφεραν το σοφό, τον οικιστή και το γεωμέτρη,
βίβλους γραμμάτων και αριθμών, την πάσα υπομονή, υποταγή και δύναμη, το παμπάλαιο φως εξουσιάζοντας. Και το φως δεν έδεσε ποτέ με τη σκέπη τους. Ούτε μέλισσα καν δεν γελάστηκε το χρυσό να αρχίσει παιχνίδι, ούτε ζέφυρος καν τις λευκές να φουσκώσει πουδιές. Έστησαν και θεμελίωσαν στις κορφές, στις κοιλάδες, στα πόρτα, πύργους, κρατεούς και επαύλεις, ξύλα και άλλα πλεούμενα, τους νόμους τους θεσπίζοντας, τα καλά και συμφέροντα, στο παμπάλαιο μέτρο εφαρμόζοντας, και το μέτρο δεν έδεσε ποτέ με τη σκέψη τους. Ούτε καν ένα χνάρι Θεού στην ψυχή του σημάδι δεν άφησε, ούτε καν ένα βλέμμα ξοφιάς την μιλιά τους δεν είπε να πάρει. Έφτασαν ντυμένοι φίλοι, αμέτρητες φορές οι εχθροί μου, τα παμπάλαια δώρα προσφέροντας, και τα δώρα τους άλλα δεν ήτανε, παρά μόνο σίδερο και φωτιά. Στα ανοιχτά που καρτέραγαν δάχτυλα, μόνο όπλα και σίδερο και φωτιά, μόνο όπλα και σίδερο και φωτιά. Ένα το χέρι δόλει κι η άνοιξη ακριβή, για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Ένα το χέρι δόλει κι η άνοιξη ακριβή, για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Θέλει νεκροί χιλιάδες να είναι στους τροχούς, θέλει κι ζωντανοί να δίνουν το αίμα τους, θέλει κι ζωντανοί να δίνουν το αίμα τους. Πρώτο μας τώρα με πείσες μέσα στα βουνά, πρώτο μας τώρα με κλείσες μες στη θάλασσα. Με κλείσες μέσα στα βουνά, πρώτο μας τώρα με κλείσες μες στη θάλασσα. Πάρθηκε από μάγους το σώμα του μαγιού, το έχουνε τάψει σε ένα μνήμα του πέλαγου. Πάρθηκε από μάγους το σώμα του μαγιού, το έχουνε τάψει σε ένα μνήμα του πέλαγου. Σε ένα βαθύ πηγάδι το έχουνε κλειστό, μύρισε το σκοτάδι κι όλη διαπίσω. Μύρισε το σκοτάδι κι όλη διαπίσω. Θεέ μου πρώτο μας τώρα μέσα στις Πασχαλιές κι εσύ, Θεέ μου πρώτο μας τώρα μοίρεσες στην Ανάσταση. Θεέ μου πρώτο μας τώρα μέσα στις Πασχαλιές κι εσύ, Θεέ μου πρώτο μας τώρα μοίρεσες στην Ανάσταση.
πρότονε, ποιο να τραγουδήσω, πρότονε, στο μπλόκο στην Κεσαριάνη που γίνηκε μια Κυριακή. Που γίνηκε μια Κυριακή πρωί με τη δροσούλα. Γιώργη με τη γλυκιά φωνή, με τις φαρδιές, τις πλάτες, πες μου την ύστερη στιγμή, τι βρήκες και τραγούδησες και ταράξες τη γειτονιά ως πέρα στο Παγκράτη. Ποιον να κλάψω πρότονε, ποιον να τραγουδήσω πρότονε, στο μπλόκο στη Κεσαριάνη που γίνηκε μια Κυριακή. Λευτέρη με τα γάλανα, τα μάτια και την όμορφιά τους στίχους που μπογιάτιζες, πες μου την ύστερη στιγμή, τι βρήκες και αγράφησες και ταράξες τη γειτονιά ως πέρα στο Παγκράτη. Ποιον να κλάψω πρότονε, ποιον να τραγουδήσω πρότονε, στο μπλόκο στη Κεσαριάνη που γίνηκε μια Κυριακή. Νίκαλε, Νίκο αδερφέ, Δημήτρη Καροτσέρη, πάφησες ερμόταλο να τριγυρνά στους δρόμους και το κοιτάν στη γειτονιά και κλαίνε στο Παγκράτη. Ποιον να κλάψω πρότονε, ποιον να τραγουδήσω πρότονε, στο μπλόκο στη Κεσαριάνη που γίνηκε μια Κυριακή. Χρόνια δισεκτά μέσα σε μια ώρα βάσταξες αδάκρυτη μάνα Παναγιά. Πόσα μπόλια σπήρανε γέμουσε μια ώρα και σε μαρμάρωσανε
στην ξερολιθιά. Μέσα στα ερειπία στέκει ένα ειδώνα, το κατά μεσήμερο και θρηνολογεί. Κάλεσε το χάροντα σε κρυφόν αγώνα, πες και στη χάροντισσα να σε λυπηθεί. Κάποια ξημερώματα σε μακρύ τραπέζι θα έρθουν να καθίσουνε μάνες και παιδιά. Πέραν αστάσιμοι κι ο λαός τα παίζει τα πολλά τραγουδιά του για τη λευτεριά, τα πολλά τραγουδιά του για τη λευτεριά. Καταχνιά, όπου σταυροδρόμι και μπλοκ, όπου πλατεία, εκκλησιά και μπλοκ, πιάνουν τους πατριώτες, οι κατακτητές, τους βάζουν στη σειρά, μέσα στις κατακόμβες, στηρίζουν τα σειρματόσκηνα και συναντιούνται στις φυλακές ο δάσκαλος και το ράσο, οι σπουδαγμένοι και οι απλοί, άγνωστοι μεταξύ τους. Συναντιούνται και αδελφώνονται. Έρχονται και φεύγουν με τραγούδια. Τους παραλαβαίνουν τα εκτελεστικά αποσπάσματα και οι άλλοι ετοιμάζονται. Οι φυλακές δεν αδειάζουν. Κι όπως και αυτοί, το ίδιο και οι άλλοι, γράψαν τα ονόματά τους στους στίχους που μοιάζουν με σελίδες δόξας που κρέμονται πάνω στον ουρανό. Και πηγαίνουν και έρχονται και βλέπουν τα δέντρα για τελευταία φορά. Και καίγεται το θυσιαστήριο της Κεσαριανής. Δεν θέλω να μου δέσετε, δεν θέλω να μου δέσετε τα μάτια. Δεν θέλω να μου δέσετε, δεν θέλω να μου δέσετε τα μάτια. Τον ήλιο πανατέλει για να δω. Κι αν κάνετε τα στήθια μου κομμάτια, εσείς πεθαίνετε και όχι εγώ. Κι αν κάνετε τα στήθια μου κομμάτια, εσείς πεθαίνετε και όχι εγώ. Δεν θέλω να μου δέσετε,
δεν θέλω να μου δέσετε τα μάτια, δεν θέλω να μου δέσετε, δεν θέλω να μου δέσετε τα μάτια. Δε σκιάζομαι τα πόδια τα σκληρά. Πηγαίνω στα ουράνια παράτια να στείλω στους ανθρώπους τη χαρά. Πηγαίνω στα ουράνια παράτια να στείλω στους ανθρώπους τη χαρά. Καβαδίας Νίκος, Φρεντερίκο Γκαρθία Λόρκα. Ο Καβαδίας γράφει αυτούς τους στίχους απευθυνόμενος στον Ισπανό ομότεχνό του, Φρεντερίκο Γκαρθία Λόρκα, που δολοφονήθηκε
από τους φασίστες του Φράγκο στην Ισπανία τον Αύγουστο του 1946. Όντας συγκλονισμένος από τις θηριωδίες του νασισμού στη χώρα μας, που κάποιες από αυτές αναφέρει στους στίχους του. Σφαγή του Διστόμου και Σαριανή. Η αναφορά του αυτή γίνεται για να μεταφέρει από γενιά σε γενιά τον αποτροπαιασμό του για τα εγκλήματα του ναζισμού, φασισμού, με την επίκληση να κρατηθεί ζωντανή η μνήμη. Ανέβησες για μια στιγμή το μπολερό και το βαθύ πορτοκαλί σου μεσοφόρη. Αυγούστος ήτανε, δεν ήτανε θαρό, τότε που φεύγανε μπουλούκια οι σταυροφόροι. Παντιέρες πάγαιναν του ανέμου συνοδιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτου. Στο Ρογοβίζιανα τριχιάζαν τα παιδιά κι ο γέρος έλιαζε ακαμάτης τα χαμνά του. Τα ο Πικάσο ρουθούνισε βαριά και στα κουβέλια τότε σάπιζε το μέλι. Τραβέρσω ανάποδο πορεία προς το βορειά, τράβα μπροστά, ξοπίσω εμείς και εμείς σε μέλι. Κάτω απ' τον ήλιο αγκαλιάζαν οι ελιές και φύτρωναν μικροί σταυροί στα περιβόλια. Τις νύχτες τέρφες απομέναν οι αγκαλιές, τότε που σέφεραν κατσιβέλε στην πόλια. Ατσίγανε κι αφέντη μου, με τι να σε στολίσω, φέρτε το μαυριτάνικο σκουτί το πορφυρό. Στον τοίχο της Κεσαριανής μας φέραν από πίσω κι ίσα ένα τρίκιο ανάστημα ψηλώσαν το σωρό. Κοπέλες απ' το δίστομο δέλτε νερό και ξύδι κι απάνω στη φοράδα σου δεμένο σταυρωτά. Σύρε για εκείνο το στερνό στην Κόρδοβα ταξίδι, μέσα απ' τα διψασμένα της χωράφια τα νυχτά. Βάρκα του βαρτοανάστροφου φτενή δίχως χαρένα, σύνεργα που σκουριάζουνε σε γυφτική σπηλιά. Σβάρι κοράκια να πετάν στην ερήμην αρένα και στο χωριό να ουρλιάζουνε τη νύχτα 7 σκυλιά. Ένα από τα πιο γνωστά και επιτυχημένα έργα του μεγάλου Έλληνα μουσικοσυνθέτη Μίκη Θεοδωράκη είναι η μπαλάτα του Μάουτχάουζεν, σε κείμενα του σπουδαίου θεατρικού συγγραφέα Ιάκωβο Καμπανέλη. Ο Καμπανέλης συνελήφθη σε ηλικία 21 ετών από τους Γερμανούς κατακτητές και μεταφέρθηκε στο ναζιστικό στρατόπεδο συγκέντρωσης του Μάουτχάουζεν στην Αυστρία, όπου και φυλακίστηκε από το καλοκαίρι του 1943 ως το Μάιο του 1945. Το Μάουτχάουζεν ήταν ένα στρατόπεδο κολαστήριο, από το οποίο υπολογίζεται ότι 100.000 κρατούμενοι δεν βγήκαν ζωντανοί. Ο Καμπανέλης ήταν ένας από τους ελάχιστους επιζώντες. Η εμπειρία του επιζώντος Καμπανέλη,
που αποτελεί ταυτόχρονα μαρτυρία της ναζιστικής θηριωδίας, αλλά και ύμνος στην ανθρώπινη αξιοπρέπεια, αποτυπώθηκε στο ομώνυμο αφηγηματικό έργο του 1965, το οποίο έγινε αμέσως εκδοτική επιτυχία. Μέχρι και σήμερα παραμένει ένα έργο ορόσημο της αντιπολεμικής λογοτεχνίας. Ενώ η έκδοσή του βρισκόταν στα σκαριά, ο Καμπανέλης έγραψε 4 ποίηματα σαν μια σμίκρινση 4 αντίστοιχων επεισοδίων από το βιβλίο του και ζήτησε από τον Μίκη Θεοδωράκη να τα μελοποιήσει. Τα αποσπάσματα ήταν ο Αντώνης, το Άσμα Ασμάτων, ο Δραπέτης και το Όταν τελειώσει ο πόλεμος. Ο Θεοδωράκης, που γνώριζε πολύ καλά τι σημαίνει βασανισμός, δέχτηκε. Με τη μουσική του ανέδειξε ιδανικά τα ποίηματα του Καμπανέλη. Όλα μαζί συμπεριλήφθηκαν στο δίσκο «Η μπαλάντα του Μαουτχάουζεν», που κυκλοφόρησε το 1966 σε ερμηνεία της Μαρίας Φαραντούρη. Το 1969 η μελωδία του Αντώνη έγινε το μουσικό θέμα για τη θρυλική ταινία «Ζή» του Κώστα Γαβρά. Για το τραγούδι «Άμα τελειώσει ο πόλεμος», λέει ο ποιητής: είναι ένα τραγούδι το οποίο ο ακροατής μπορεί δύσκολα να αντιληφθεί και να ταυτιστεί, γιατί μιλάει για μια κατάσταση που αν δεν την έχει ζήσει, είναι δύσκολο να την αντιληφθείς σε όλη της την έκταση. Όταν απελευθερώθηκαν οι άνθρωποι από τους SS, ήταν πια ελεύθεροι, ζώντας όμως στον ίδιο χώρο που ζούσαν χρόνια κατάδικοι. Αισθάνονταν την ανάγκη σε αυτόν τον ίδιο χώρο που είχαν βασανιστεί, που είχαν δει να σκοτώνονται, να καίγονται οι φίλοι τους, τα αδέρφια τους. Αισθάνονταν την ανάγκη να κάνουν όλα τα πράγματα που είχαν χάσει, αυτά που η βία τους είχε αρνηθεί. Την αγάπη, τον έρωτα, το γλέντι, το πανηγύρι. Όλα αυτά είχαν εκείνη την ώρα μια τελετουργική σημασία. Ήταν σαν να ξορκίζουν τα κακά στοιχιά που είχαν οριάσει με τη βία και το κακό ως εκείνη την ώρα. Γι' αυτό λέει, έλα να φιληθούμε ή να αγαπηθούμε κατά σήμερα στις πλατείες, στους δρόμους, στα σκαλιά, στα πολυβολία. Σαν να λέμε για να αγιάσουν τα μέρη που είχαν μαγαριστεί από την απανθρωπιά.
θανάτου, ώσπου να φάνει στη σκιά του. Ο Ιάκωβος Καμπανέλης γράφει: «Ο Αντώνης από τους αμπελόκηπους είχε έρθει στο Μαουτχάουζεν τον Απρίλη του 1944. Τον φέρανε νύχτα και τον χώσανε στην απομόνωση από την πρώτη ώρα. Το συνεργείο των τιμωρημένων έβγαινε πάντα πρώτο για δουλειά. Εμείς σκεφτόμαστε πως το βράδυ μπορεί να τον κουβαλούσανε τα χειράμαξα που φέρνανε βόλτα τα συνεργεία και μάζευαν τους νεκρούς της ημέρας. Ξέραμε καλά τι ήταν η σκληρή εργασία. Κατέβαιναν τρέχοντας 186 σκαλιά του λατομείου, τη σκάλα του θανάτου. Έφταναν τρέχοντας 200 μέτρα πιο πέρα. Τους φόρτωναν ένα αγκονάρι στη ράχη, γύριζαν τρέχοντας στη σκάλα. Ανέβαιναν τα 186 σκαλιά και τρέχοντας πάλι πήγαιναν μισό χιλιόμετρο μακριά. Αυτό γινόταν 12 ώρες κάθε μέρα. Πλήγωναν οι ώμοι, τα πόδια και τα σωθικά. Σε έναν έβασμα της σκάλας, ένας Εβραίος παραπατά. Ο Αντώνης του έκανε νόημα να πλησιάσει. Ο Εβραίος πλησίασε και ο Αντώνης κράτησε το δικό του αγκονάρι με το δεξιό και με το αριστερό ανασήκωσε το αγκονάρι του Εβραίου. Όμως αυτό έγινε κοντά στη μέση της σκάλας. Έμενε ακόμα πολύ ανέβασμα. Ο Εσές τους είδε και τους χώρισε. Διέταξε τον Εβραίο να τρέξει. Αυτός ανέβηκε λίγα σκαλοπάτια, ύστερα άφησε την πέτρα να πέσει και γονάτισε στο σκαλί. Ο Εσές πλησίασε και του είπε να ανοίξει το στόμα. Ο Εβραίος άνοιξε το στόμα. Ο Εσές έβγαλε το περίστροφο, το έχωσε στο στόμα και τον πυροβόλησε. Ύστερα γύρισε προς τον Αντώνη και στήλωσε τα μάτια πάνω του. Ο Αντώνης τον κοίταξε άφοβα. Έπειτα πλησίασε τον νεκρό, φορτώθηκε και το δεύτερο αγκονάρι και συνέχισε να ανεβαίνει τη σκάλα. Ο Εσές πάγωσε. Δεν είπε τίποτα. Δεν έκανε τίποτα. Όταν όμως ξαναγύρισαν στο λατομείο για να ξαναφορτωθούν αγκονάρια, ο Εσές φώναξε τον Αντώνη να πάει κοντά. Άρχισε να βολταρίζει σαν μανιακός ανάμεσα στις πέτρες και να ψάχνει. Βρήκε ένα αγκονάρι διπλό απ' τα άλλα. Το έδειξε στον Αντώνη και είπε «Αυτό είναι δικό σου». Ο Αντώνης κοίταξε το αγκονάρι, ύστερα τον Εσές, ύστερα τα σκόρπια αγκονάρια γύρω-γύρω. Όλοι οι άλλοι κάνανε πως δεν βλέπανε, πως δεν ακούγανε. Στο Ματχάουζεν, το ένας για όλους και όλοι για έναν ήταν νόμος. Τρέμανε για το τι θα έβγαινε από τούτο το μπλέξιμο. Αυτός ο Έλληνας πήγαινε φυρί-φυρί. Ο Εσές είχε βγάλει το περίστροφό του από τη θήκη και το έτριβε νευρικά στο παντελόνι του και ετοιμαζόταν. Ο Αντώνης σταμάτησε μπροστά, σε ένα αγκονάρι, ακόμα πιο μεγάλο από εκείνο που διάλεξε ο Εσές. «Αυτό είναι δικό μου», του είπε, και το φορτώθηκε.
Εκεί στη σκάλα την πλατιά, στη σκάλα των δακρύων, στο βίνεργραβεν το βαθύ, στον ατομείο των θρήνων, Εβραίοι κι αντάρτες περπατούν, Εβραίοι κι αντάρτες πέφτουν, βράχος στη ράχη που βαλούν, βράχος σταυρό θανάτου. Εκεί ο Αντώνης στη φωνή, φωνή ακούει, ο καμαράτ, βοηθά να ανέβω τη σκάλα, μα εκεί στη σκάλα την πλατιά και των δακρύων τη σκάλα, τέτοια βοήθεια είναι βρισιά, τέτοια σπλαχνιά είναι κατάρα. Ο Εβραίος πέφτει στο σκαλί και κοντινίζει σκάρα κι εσύ, λεβέντη μου, έλα εδώ, βράχο διπλό κουβάρα, παίρνω διπλό, παίρνω τριπλό, εμένα με λένε Αντώνη, κι αν είσαι άντρας έλα εδώ, στο Μαρμαρένιανόνι. Πολυβόλα σοπάσαν, οι πόλεις αδειάσαν και κλείσαν. Ένας βοριάς παγωμένος σαρώνει την ερημί. Στρατιώτες έρχονται, πάνε, ρωτάνε γιατί πολεμήσαν. Εσύ ησυχάζεις, το δάχτυλο βάζεις να βρεις την πληγή. Μη με ρωτάς, μη με κοιτάς.
Τρέξε μανούλα όσο μπορείς, τρέξε για να με σώσεις κι απ' το χαϊδάρι μάνα μου να μ' απελευθερώσεις κι απ' το χαϊδάρι μάνα μου να μ' απελευθερώσεις, να μ' απελευθερώσεις. Γιατί με μελοθάνατο και καταδικασμένος 17χρονο παιδί στα σίδερα κλεισμένος, 17χρονο παιδί στα σίδερα κλεισμένος, στα σίδερα κλεισμένος. Απ' την οδό του Σεκερί με πάνε στο χαϊδάρι κι ώρα την ώρα καρτερώ ο Κάρλος να με πάρει κι ώρα την ώρα καρτερώ ο Κάρλος να με πάρει, ο Κάρλος να με πάρει. Εδώ λοιπόν οι ρεμπέτες είχαν και αυτοί τη θέση τους. Αυτό το τραγούδι το έχει γράψει τους στίχους ο Μάρκος Βαμακάρης και τη μουσική την έβαλε ο γιος του ο Στέλιος Βαμακάρης. Και θα ακολουθήσει η Ρεζέρβα, ένα τραγούδι που έχει γράψει ο Μιχάλης, ο Γενίτσαρης, συγγνώμη, ο Γαλλός και ξεχνάω. Ευχαριστώ. Ζηλεύουνε, δε θέλουνε, ντυμένο να με δούνε. Μπατήρι θέλουν να με δουν για να ευχαριστηθούνε. Θα σαλτάρω, θα σαλτάρω τη ρεζέρβα να τους πάρω. Μα εγώ πάντα βολεύομαι γιατί την σαλτάρω σε κάνα μάξι Γερμανού και πάντα τη ρεφάρω. Θα σαλτάρω, θα σαλτάρω τη ρεζέρβα να τους πάρω.
βενζίνες και πετρέλαια εμείς τα κυνηγάμε, γιατί έχουνε πολλά λεφτά και μόρφικα περνάνε. Ρίξε τη ρεζέρβα, γίνε του και σηκωφεύγα. Οι Γερμανοί μας κυνηγούν, μα εμείς δεν τους ακούμε. Εμείς θα τις σαλτάρουμε μέχρι να σκοτωθούμε. Όλοι μαζί. Στη γειτονιά μου την παλιά είχα ένα φίλο που ήξερε και έπαιζε ακορντεόν. Χριστός ήταν ο ήλιος, φωτιά στα χέρια του άναβε ακορντεόν. Σαν όλα τα άλλα κράταγε τσίλιες παίζοντας ακορντεόν. Γερμανικά καμιόνια στάθηκαν στη Μαύρα και μια ρηπή σταμάτησε ακορντεόν. Χειρισμένο σύνθημα αταμμένη, όποτε ακούω από τότε ακορντεόν και χύσα στάμπα τη ζωή μου σημαδέψει. Δεν θα περάσει ο φασισμός και χύσα στάμπα τη ζωή μου σημαδέψει. Δεν θα περάσει ο φασισμός.
σου τα τρυφερά όταν τα δίχτυα αργυρά του φεγγαριού με πιάνουν και τα μαυριά σου δειλινά παλού δεν τα βρά πουθενά ποτέ να μην πεθάνουν. Αθήνα και πάλι Αθήνα κι απόψε τα χείλη μου ας πω. Αθήνα και πάλι Αθήνα και γέρι και γη και παιδιά σ' αγαπώ. Με κρύο είναι μια κάρα, μ' αρέσεις Αθήνα γιατί όλη η γλυκιά μας Ελλάδα στα χέρια σου Αθήνα μου έχει χτιστεί. Όλη η γλυκιά μας Ελλάδα στα χέρια σου Αθήνα μου έχει χτιστεί. Κι αν κάποτε ξενιτευτώ για σένα ναι δεν ρωτώ τον ήλιο κι όλα τα άστρα και στα πλακιώτικα στενά η σκέψη μου θα τριγυρνά. Αθήνα ξέρω για άστρα κι αν τύχει ο πλάστης μια ναυή και καταστρέψει όλη τη γη την πλάκα σαν υπότης με ένα χαμόγελο γλυκό θα τη γλιτώσει απ' το κακό γιατί είναι κι αυτός πλακιώτης. Αθήνα και πάλι Αθήνα κι όψε τα χείλη μου ας πω. Αθήνα και πάλι Αθήνα και γέρι και γη και παιδιά σ' αγαπώ. Με κρύο είμαι λιακάρα, μ' αρέσεις Αθήνα γιατί όλη η γλυκιά μας Ελλάδα στα χέρια σου Αθήνα μου έχει χτιστεί. Όλη η γλυκιά μας Ελλάδα στα χέρια σου Αθήνα μου έχει χτιστεί. Μάστρα πουλιά και σύρευα τον ουρανό θα πείσω και το όνομά σου αθάνατο στην πέτρα θα κεντήσω στο περιβόλι του Αγιού θα μπω για να διαλέξω δάφνη μυρφιά κι αμάραγο στεφάνι να σου λέσω. Αθήνα, καρά της γης και της αυγής μικρό γαλάζιο κρίνο κάποια βραδιά στην αμμουδιά το χείλη σου φανήρω. Χαρά της γης και της αυγής μικρό γαλάζιο κρίνο.
Αθήνα, Αθήνα, κάτω της γης και της αυγής, μικρό γαλάζιο κρίνο, κάποια βραδιά στην αμμουδιά το χείλη σου καλύνω, κάρα της γης και της αυγής, μικρό γαλάζιο κρίνο. Αθήνα, θα ήθελα να πω το τελευταίο τραγούδι. Όχι. Έλα, παρακαλώ. Τι τελευταίο, Το έχουμε το έκτος. τελευταίο. Το έχουμε έκτος. Δεν το βάλαμε στο πρόγραμμα. Το 2013 τον Οκτώβρη είχε έρθει εδώ μουσικοσυνθέτης ο Λίνος ο Κόκοτος και κάναμε μία συναυλία. Συνεργαζόμουν μαζί του για πολλά χρόνια στην Ελλάδα και μου έδωσε ένα τραγούδι. Τους στίχους τους έχει γράψει ο Κυριάκος Ντούμος, βέβαια τη μουσική ο Λίνος Κόκοτος, με τίτλο «Μελίνα». Ακούστηκε για πρώτη φορά στο Χιώτικο Σπίτι. Δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες κρατάω μαχαίρι, έχω στα στήθια μου τους στίχους τους εφέρει, έχω του κάτσου την αμοργό, έχω το κάλβο το Σολομό. Δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες φύγε Μελίνα, έχω έναν ήλιο φυλαχτό απ' την Βεργίνα, έχω τον Όλυμπο, τον ημιτό, το Παλαμίδι, την κυρά της Ρο. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι, με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι, με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες φύγε σου λέω, έχω μια θάλασσα αγάπες στο Αιγαίο, έχω στην Κρήτη ένα Θεό, ένα κροτήρι και ένα σταυρό. Δεν σε φοβάμαι κι ας μου λες φύγε απ' τη μέση, έχω ένα δέντρο στην Επίδαυρο φυτέψει, έχω μια ορχήστρα και ένα βωμό, έχω το λόγο μου τον τραγικό. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι, με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω και κοιμάμαι. Δεν σε φοβάμαι, δεν σε φοβάμαι, με την Ελλάδα εγώ ξυπνάω
και κοιμάμαι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Είστε ένα υπέροχο ακροατήριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να παρουσιάσω τις όμορφες κυρίες που με συνόδευσαν απόψε και κάναμε μια πολύ έτσι όμορφη συλλογική δουλειά. Είναι η Μακαρία Ψηλιτέλη. Ευχαριστώ πολύ. Και φυσικά η μαέστρη μας εδώ, η Αρετή Γιωβάνη. Να είστε καλά. Ο Τάσος Παπαϊωάννου και η Τάσο Καλάκη που έγραψε τα κείμενα. Μπράβο, συγχαρητήρια σε όλους σας. Σας ευχαριστούμε για τη συγκινητική ερμηνεία τραγουδιών που γράφτηκαν για μια από τις πιο δύσκολες εποχές της πατρίδος μας. Ευχαριστούμε το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού της Αρχιεπισκοπής και ιδιαιτέρως τον Αλέξανδρο και τα μέσα της ελληνικής ενημέρωσης. Να είστε καλά. Και τώρα θα ήθελα να καλέσω πάλι τον πρόεδρο του συλλόγου μας, κύριο Πάνο Αδαμόπουλο, για να κλείσει την απόψινή εκδήλωση. Πώς να κατεβαίνω τις σκάλες, έχω μεγαλώσει κιόλας. Εκ μέρους του Συλλόγου των Αθηναίων, να σας ευχαριστήσω ξανά, Πανσιολογιότατε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι κοντά μας για την ευχή σου. Ευχαριστώ κάθε έναν από εσάς ξεχωριστά. Τάσο, Μακαρία, Αρετή. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι είμαι πολύ περήφανος για την επιλογή μου απόψε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ίσως ήταν η ποιοτικότερη ορχήστρα που έχουμε ακούσει. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε πάντα καλά. Η δεξίωση είναι κάτω, οι πόρτες είναι κλειδωμένες για την επόμενη φορά. Θα τους περιμένουμε όλους. Να είστε όλοι καλά. Χρόνια πολλά. Πού είναι η Τέτα, πού είναι η Τέτα, η Τετζάκη. Τέτα, ναι. Τέτα. Έλα πάνω, έλα πάνω. Και τα κείμενα. Εδώ. Χάθηκε μέσα στο χειροκρότημα το όνομα της Τέτας. Από εδώ, Τέτα, από εδώ. Σιγά σιγά, και η Αρετή μας, θα μας βγάλει μια φωτογραφία. Επιμέλεια όλων των κειμένων, Τέτα Τεζάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή νύχτα. Πάμε για κρασί.